Σεβασμιότατε, κύριε Υπουργέ, κύριε Αντιπεριφερειάρχα Περιφερειακής Ενότητας Αρκαδίας, κύριοι Δήμαρχοι, κύριε Δήμαρχε της Τρίπολης, κύριοι πρώην Υπουργοί, κύριοι πρώην Δήμαρχοι, κύριοι εκπρόσωποι των στρατιωτικών και δικαστικών αρχών, κύριε Περιφερειακέ Διευθυντά Πρωτοβάθμιας και Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, πρόεδροι συλλόγων, σωματείων, εκπρόσωποι επιμελητηρίων και μέσων μαζικής ενημέρωσης, φίλοι του θεάτρου και του πολιτισμού, αγαπητοί καλλιτέχνες, κυρίες και κύριοι. Έχω την ιδιαίτερη τιμή και χαρά να συμμετάσχω σήμερα και εγώ στην εναρκτήρια εκδήλωση στο άνοιγμα πάλι της αυλαίας ενός υπεραιωνόβιου θεάτρου, όπως αυτό το αριστούργημα, κληροδότημα του εκλεκτού τέχνη της Τρυπόλεως, αηδής του ιατρού Ιωάννη Μανερόπουλου. Έπειτα από πολλές περιπέτειες και βαθύ μαρασμό, 50 χρόνια ήταν αυτά, το Μανεροπούλιο θέατρο που σημαδεύει πολιτισμικά τον τόπο μας ξαναζωντανεύει. Το φουαγέ, η πλατεία του, ο εξώστης βρίσκουν τους παντοτινούς φίλους. Και εμείς, ως ταπεινοί υπηρέτες του χρόνου και ευλαβείς προσκυνητές του χώρου, προσφέρουμε ό,τι μας είναι δυνατό, ο καθένας από την πλευρά του, ώστε να συνεχίσουμε να καμαρώνουμε για τούτη την πολύτιμη κληρονομιά. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί μας προσκεκλημένοι, η κυρία Πινελόπη Γαβρά, συμπατριώτησα γνωστή σε όλους μας, δημοσιογράφος της δημόσιας τηλεόρασης, παρακαλώ να έρθει κοντά μας για τη συνέχεια της απόψινής εκδήλωσης. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι μεγάλη μου η χαρά που βρίσκομαι μαζί σας, που απευθύνομαι σε εσάς, τους συμπατριώτες μου, και να ευχαριστήσω θερμά για την πρόσκληση των Δήμαρχων της Τρίπολης και του Δημοτικού Συμβούλου. Θεωρώ, κυρίες και κύριοι, ότι το θέατρο αυτό περίμενε την καταλληλότερη στιγμή για να ανοίξει τις πύλες του. Αυτές τις μέρες δηλαδή, που λαλίστατες οι Κασάνδρες προβλέπουν να περισσεύουν τα δεινά για ολόκληρο τον ελληνισμό, έρχονται κάποια γεγονότα όπως το σημερινό για να μας στηρίξουν και να μας υπενθυμίσουν ότι η φορά των πραγμάτων μπορεί να παρακάμψει τους αλάκτους υπολογισμούς της λογικής, αλλά και να τους διαψεύσει. Και να μην ξεχνάμε άλλωστε ότι ο πολιτισμός είναι αυτός που μας κράτησε ζωντανούς αιώνες τώρα. Ποιος θα πίστευε σε μια μικρή πόλη της περιφέρειας όπως είναι η Τρίπολη, μέσα στον ορειματό των γεγονότων που σημάδεψαν τα τέλη του 19ου και τις αρχές του 20ου αιώνα, ότι θα υψωνόταν στο κεντρικό σημείο της πόλης αυτής όχι ένα κτίριο από αυτά που θεωρούμε χρήσιμα πρακτικά, αλλά ένα θέατρο. Ποιος θα μπορούσε να φανταστεί στη συνέχεια ότι το κτίριο αυτό θα γινόταν η αγαπημένη στέγη των μεγαλύτερων θεάσεων του παρελθόντος, παρέχοντας την ευκαιρία της μοίησης στην τέχνη του θεάτρου σε ένα κοινό που δύσκολα θα μπορούσε να αναζητήσει αυτή την καλλιέργεια μακριά από τον τόπο του. Αλλά και ποιος άλλος χώρος θα μπορούσε σήμερα, αφηγούμενος στις δικές του περιπέτειες μέσα στον χρόνο, να είναι συγχρόνως ένα γλαφυρό χρονικό για τη συνολική ιστορία της Τρίπολης, ικανό να μεταλαμπαδεύσει τα διδάγματα εκείνα που η μελέτη της ιστορίας προσφέρει. Η επιγραφή και μόνο στην πρόσωψή του, Μαλιαροπούλιον θέατρο, ενσταλιάζει τη συνείδηση όσων την αντικρίζουν, την πολύτιμη αρχή ως μόνη προσφορά στο κοινωνικό σύνολο γίνεται σεβαστή από τον πανδαμάτωρα χρόνο. Και ως αξία έχουν όσα μένουν μετά από εμάς, όταν δηλαδή η ψυχή μας κάνει πανιά, ως διαρκής ευαισθησία στους ανθρώπους που έρχονται μετά πάντα από εμάς. Θα πρέπει οπωσδήποτε να αγάπησε πολύ αυτή την πόλη, την Τρίπολη, ο γιατρός Μαλιαρόπουλος, για να της χαρίσει όχι μόνο αυτό το θέατρο, αλλά και το σπίτι του, το λαμπρό οικοδόμημα της κεντρικής πλατείας. Αρκάς και εγώ στην καταγωγή, αισθάνομαι ευτυχής που προέρχομαι από έναν τόπο που μπορεί να είναι άγωνος στη μεγαλύτερη του έκταση, αλλά έχει γεννήσει τόσους πολλούς δωρητές και ευεργέτες, ώστε εν τέλει να εμφανίσει τη μορφή της εκδόσης ενός πλούσιου τόπου.
Εύχομαι λοιπόν από καρδιάς η νέα πορεία του Μαλαροπούλη Θεάτρου να μην γνωρίσει τις περιπέτειες της αρχικής που το έφερε στο χείλος σχεδόν της καταστροφής, αλλά να γίνει μια διαρκή πηγή φωτός, όχι μόνο για την Τρίπολη, όχι μόνο για την Αρκαδία, αλλά για ολόκληρη την Πελοπόννησο. Και αυτό γιατί πολύ απλά της αξίζει. Με αυτές λοιπόν τις γενικές σκέψεις θα ήθελα να περάσω στους χαιρετισμούς και να καλέσω στο βήμα τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Μαντινίας και Κινουρίας, κύριο Αλέξανδρο. Σεβασμιότατο, παρακαλώ. Η Τρίπολη, δύο μνημεία χαρακτηρίζουν τη ζωή της. Το ένα είναι ο Μητροπολιτικός Ναός του Αγίου Βασιλείου, που τον εκδίδωσαν οι αγωνιστές για την ελευθερία της γέννης μας, και το δεύτερο είναι το Μαλαροπούλιο Θέατρο, το οποίο προσέφερε στην πόλη ο μεγάλος ευεργέτης Μαλαρόπουλος, για να γίνει χώρος πολιτισμού, διδασκαλίας και αναπλάσεως των ηθών. Ο Μητροπολιτικός Ναός με τη φροντίδα των επισκόπων και την αγάπη του και την ευλάβεια του λαού έμεινε σταθερός και αμετακίνητος να στολίζει και να είναι το καταφύγιο των ψυχών στην Τρίπολη. Το Μαλαροπούλιο Θέατρο όμως, αφού πέρασε μια πορεία έντοξη και θαυμασία, ο πανταμάτρας χρόνος το κατήντησε ερείπιο για κατεδάφιση. Και έγιναν αγώνες, και έγιναν προσπάθειες. Και απόψε παρουσιάζεται η νεκροανάσταση του θεάτρου της πόλεως μας. Γι' αυτό χαίρομαι απόψε που είμαι εδώ μαζί με όλες τις αρχές της πόλεως μας και με τους αγαπητούς μας φίλους τους Τριπολίτες και τους φίλους της Τριπολιτσάς, και κάνουμε την απαρχή του θεάτρου που θα αποτελεί από εδώ και πέρα τον τόπο της διδασκαλίας και τον χώρο της ψυχαγωγίας για την Τρίπολη. Εύχομαι να πορευτεί έντοξα και να αλλάξει ο πολιτισμός της πατρίδος μας, των Ελλήνων, εδώ σε αυτόν τον χώρο, και όλοι μας να διδαχτούμε από τα γεγονότα που θα παρουσιάζονται εδώ, σε αυτό το θέατρο, που όπως είπα, ο μεγάλος ευεργέτης Ιωάννης Μαλαρόπουλος το προσέφερε στην Τρίπολη. Και η Τρίπολη από εδώ και πέρα θα το απολαμβάνει. Εύχομαι με την καρδιά μου να είναι συνεχής η πορεία του Μαλαροπουλίου Θεάτρου και παντοτινή η διδασκαλία του πολιτισμού στο λαό μας. Πρωτεργάτης για να ξαναζωντανεύσει αυτό το θέατρο είναι η Δημοτική Αρχή της Τρίπολης. Να καλέσουμε λοιπόν τον κύριο Ιωάννη Στυλιώτη, τον Δήμαρχο της Τρίπολης, στο βήμα. Κυρίες και κύριοι, επιτρέψτε μου να μην ακολουθήσω σήμερα την εθιμοτυπική και τριμμένη οδό των προσφωνήσεων και των φιλοφρονήσεων. Μου το επιβάλλει, είτε το θέλω είτε όχι, αυτός ο χώρος. Η υπερονόμια διαδρομή του σε μια περίοδο που περίσσευαν οι σαρωτικές αλλαγές, οι ανατροπές, οι τρικυμίες, η ξεριζωμή, χάρισε στο σώμα του πληγές αμέτρητες και ποικιλόμορφες, αλλά χάρισε και εκείνη την ωραία πατίνα του χρόνου, που λίγο αν την παραμερίσεις έρχονται στην επιφάνεια και ξεφυγίγονται ένα σωρό ξεχασμένες ιστορίες. Πώς θα μπορούσε λοιπόν κάποιος, μέσα σε μια ατμόσφαιρα κατάφροπη από μνήμες, από ιστορικά γεγονότα σταθμούς για την πόλη μας, να αρχίσει να αναφέρει πρόσκαιρους τίτλους, θέσεις, ιδιότητες, αξιώματα. Αναλαμβάνοντας το ανάστημα αυτού του χώρου με το καθενός μας τη διαδρομή, εκείνο μόνο που ταιριάζει να αναπολύσει κανείς αυτή τη στιγμή είναι κάποιες εικόνες από τα παιδικά και εφηβικά μας χρόνια και γεμάτες νοσταλγία αφηγήσεις που ακούγαμε τους μεγαλύτερους με φώτα τα διαδραματιζόμενα εντός και εκτός του Μαλαροπουλίου. Γι' αυτό, εκείνο
εκείνο το συνέστημα που εναρμονίζεται άριστα με αυτό το χώρο, σε αυτό το χρόνο, είναι η υγεία συγκίνηση συνδυαζόμενη με την ανυπόκριτη χαρά. Γιατί επιτέλους, σε λίγο, η αυλαία θα ξυπνήσει από το λίθαργο που την κράτησε άπρακτη και θα αποσυρθεί, αφήνοντας ανοιχτό το πεδίο δράσης στο θεατρικό λόγο, για να παίξει το πολυδιάστατο ρόλο του. Στο παιχνίδι αυτό, όλοι καλούμαστε να συμμετάσχουμε ως συμπαίκτες, οι άλλοι ρόλοι που ο καθένας μας παίζει στη σκηνή της καθημερινότητας έρχονται σε δεύτερη μοίρα. Και αναζητείται επιγόντως η παιδική μας αθωότητα, που για αυτήν ο κόσμος είναι απλός και δεν εμπλέκεται στα πεταλώδη προβλήματα που ταραγγίζουν εμάς τους μεγάλους. Μακάρι από εδώ και πέρα το Μαλλιαροπούλιο τέτοιες ανάσες ζωής να μας χαρίζει και να αναδειχθεί σε μια όαση πολιτισμού απρόσδεκτη από τους διαξυφισμούς του κοινωνικο-πολιτικού περιβάλλοντος. Έτσι, εκείνο για το οποίο θα καφιόμαστε δεν θα είναι σε ποιον έλαχε η τιμή της διατήρησης, της ανακαίνησης, της επαναλειτουργίας του Μαλλιαροπουλίου, αλλά για το ότι η παρουσία του είναι ικανή να προσελκύσει και να φέρει στην πόλη μας εκλεκτούς εκπροσώπους της τέχνης και του πολιτισμού. Αλλά πιο σημαντικό ακόμα είναι τούτο. Να πιστούν οι πολίτες για τη μεγάλη αξία του χώρου και να αναλάβουν την προστασία του, όπως ταιριάζει σε κάθε χώρο βήμα πολιτισμού. Να περιβάλλουν και το κτίριο και όσοι στερούνται μέσα σε αυτό με την αγάπη, το ενδιαφέρον, το σεβασμό τους. Και να αποτελέσει έτσι στοιχείο υπερηφάνειας για όλους μας το ότι σε αυτή τη μικρή πόλη της περιφέρειας εξακολουθεί να υφίσταται για περισσότερα από 100 χρόνια ένα θέατρο που πάνω στα σανίδια της σκηνής του ξεδίπλωσαν το ταλέντο τους μεγάλοι ηθοποιοί και θεία σχολιάριθμοι, όπως για παράδειγμα του Ευκτήφιου Βολασέρα και της Ροζαλίας Νίκα, του Εμίλιου Βεράκη και του Θωμά Οικονόμου, της Μαρίνας Κοτοπούλη και του Μίτσου Μιράτη, της Αλίκης Θοδωρίδου και του Κώστα Μουσούρη, του Τάκη Καρούσου και της Δάφνης Σκούρα, του Πέλου Κατσέλη και της Δάφνη και του Χριστόφορου Νέζερ, του Αλέξη Μινωτή και του Μίμη Χρυσομάλη, του Μίμη Φωτόπουλου και της Μίμη Μασκύρου, του Καρόλου Κούν και του Βασίλη Διαμαντόπουλου, του Εθνικού Θεάτρου και του Άρματος Θέσπιτος. Παράλληλα, και επειδή η πίκρα από τα λάθη διδάσκει περισσότερο από την ανάδυση που συνοδεύει τις επιτυχίες, ευχής έργο θα ήταν όσοι ακτινίζουν το Μαλλιαροπούλιο να φέρουν στο νου τους και όλα εκείνα τα δεινά που το οδήγησαν σιγά σιγά στην παρακμή, καθώς και την αρτέλεια της σειρά των υπαναχωρήσεων, των αντιπαλωτήτων, των διχογνωμιών, των βάσης φύσεων εγωισμών που το είχαν βάλει στη μέση και δεκαετίες, μετατρέποντάς το σε μια τραγική φιγούρα άξια ήκτου ή καταλυτικής ηρωνίας. Και το δυσάρεστο ήταν, όσα κείμενα γράφονταν από το Πανελλήνιο την πόλη μας σε πολλά χρόνια, συνοδεύονταν συχνά πτηνά από αυτή την εικόνα της εγκατάλειψης ενός από τα λίγα ιστορικά θέατρα που διέθετε η Ελλάδα. Ευτυχώς, που το άλλο σύμβολο της πόλης, αναπαραγόμενο φωτογραφικά με την ίδια συχνότητα, ο Ξυπήρης Κολοκοτρώνης της πλατείας Άρεως υπενθύμιζε την καθοριστική συμβολή της Τριπολιτσάς στον αγώνα της Παλαιγενεσίας και επερχόταν όσο να είναι με κάποια ισορροπία. Στους ελληνικούς καιρούς, βέβαια, το ελληνικό πνεύμα, αν δεν διοχετευτεί προς άλλες κατευθύνσεις, παραμένει ακίνητο στη στιγμή που το γέννησε και στήρω. Όταν όμως συναπατηθεί με το δέμα της δημιουργίας των έργων του πολιτισμού, μπορούν να χτίσουν μαζί εκείνο το σταθερό οικοδόμημα που κάτω από τη στέγη του τα όνειρα μεταμορφώνονται σε αυτή πραγματικότητα. Ίσως τα λόγια αυτά μέσα στο πεσημιστικό κλίμα των ημερών που διανύουμε να θεωρηθούν έρπαια πτερόεδρα. Όμως επιτρέψτε μου να διαφωνήσω. Γιατί μου έχουν δοθεί πολλές ευκαιρίες να συναντηθώ ως δήμαρχος με το πνεύμα του εθελοντισμού και της πρόθυμης προσφοράς. Όπως για παράδειγμα, σε αυτή την περίπτωση των προσπαθειών για επαναλειτουργία του Μαλλιαροπουλίου. Και θα ήταν παράληψή μου να μην εκφράσω εδώ στο τέλος τις ευχαριστίες μου για τη βοήθειά τους στον κύριο Θοδωρή Γκόλη, στον κύριο Φώτη Κούντα, στον κύριο Σταύρο Δέμο, στην κυρία Μαριάννα Κατεζιώτη για τη φιλοξενία καλλιτεχνών αυτού του τριημέρου, στον κύριο Γιώργο Τσουτσάνη που πρικοδότησε το Μαλλιαροπούλιο με ένα θαυμάσιο πιάνο, την πολιτιστική εκδοχή του Μαλλιαροπουλίου θεάτρου που δεν φύστηκε χρόνο και μόχου, αλλά και όλα αυτά τα παιδιά που προσφέρθηκαν να καλύψουν τις όποιες ανάγκες παρουσιάστηκαν ή θα παρουσιαστούν κατά τις ανάγκες αυτού του τριημέρου. Ευχαριστώ βέβαια και όλους εσάς που με την παρουσία σας
συνοδεύετε την πόλη μας σε μια από τις σπανίζουσες στις μέρες μας χαρμόσυνες στιγμές. Κύριε Δήμαρχε της πόλης μας, της Τρίπολης, κύριε Δήμαρχε της Καλαμάτας και Πρόεδρε της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριοι Πρωθυπουργοί, κύριε Μπένο, κύριε Καπριζόπη, κύριοι πρώην Δήμαρχοι της πόλης μας, κύριε Σωτηρόπουλο, κύριε Κοτσένη, κυρίες και κύριοι, αισθήματα ειλικρινούς και μεγάλης συγκινήσεως με διακατέχω. Και το Μαλλιαροπούλιο είναι οργανικό στοιχείο της ιστορικής διαδρομής της πόλης μας και της πολιτισμικής της ταυτότητας. Γεγονός χαρμόσυνο και αισιόδοξο, τα θηρανίξια κατά την Εκκλησία και την Ορθοδοξία. Άνοιξη αναφέρεται στην πρόσκληση. Άνοιξη της φύσης και της πνευματικής άνθησης στην πόλη την οποία συνοδεύουν στοιχεία λαμπρής ιστορίας, δημιουργίας, πολιτισμού, διακρίσεις των παιδιών της στην τέχνη, στα γράμματα, στη δημόσια ζωή, αλλά και στις επιχειρήσεις και στον καθημερινό αγώνα. Έτσι λοιπόν, για όλους εμάς, το Μαλλιαροπούλιο είναι η αιστεία της αναγέννησης των αξιών, των αρχών που συνοδεύουν τους ανθρώπους της πόλης για να προοδεύουν. Και το χρειαζόμαστε τούτη την εποχή περισσότερο από ποτέ. Δεν είναι σήμα λόγου. Δεν είναι μια φράση που χρησιμοποιείται εύκολα. Ναι, αυτή την εποχή χρειαζόμαστε περισσότερο από οτιδήποτε άλλο την πνευματική μας ενδυνάμωση μέσα από τις παραδόσεις μας, την πίστη μας, για να αντλήσουμε ηθικό και μαθητικότητα να σταθούμε όρθιοι. Εύχομαι λοιπόν το Μαλλιαροπούλιο με την πλούσια δραστηριότητά του, όπως προαγγέλλεται από τον κύριο Δήμαρχο, να αποτελέσει το επίκεντρο ενός κύκλου πνευματικής δουλειάς, καλλιτεχνικής δημιουργίας και έκφρασης, ανταμώματος των ανθρώπων που μπορεί να συντεριάζουν με τις σκέψεις τους και με τους προβληματισμούς τους, να πορεύονται στους καιρούς με όπλο το φορτίο της παράδοσης αλλά και της κατάκτησης του μέλλοντος, με την δουλειά τους, με την δημιουργία τους, και να προσθέσουμε λοιπόν την αναγέννηση του Μαλλιαροπουλίου και της ζωής του μαζί με τις δράσεις των συλλόγων μας, της παράδοσης, το φιλοτεχνικό όμιλο, τη θεατρική ομάδα, τους μουσικούς μας στην πόλη, τους εκπαιδευτικούς μας, τους πνευματικούς ανθρώπους, τους επιστήμονες. Να κοιτάξουμε το μέλλον με αισιοδοξία και να πούμε ότι η πατρίδα μας θα έχει πάντοτε μια ξεχωριστή θέση στο ψηφιδωτό της Ελλάδος, Τρίπολης, για την ιστορία της, τον πολιτισμό της και τους πανάξιους ανθρώπους της. Σας ευχαριστώ. Η επανέναρξη του θεάτρου αυτού δεν είναι έργο ενός. Κατά καιρούς, πολλοί ήταν εκείνοι που εργάστηκαν για να φτάσουν στη σημερινή ημέρα. Ιδιαίτερο ρόλο έπαιξαν οι προσπάθειες των πρώην δημάρχων. Να καλέσω στο βήμα τον πρώην δήμαρχο της Τρίπολης, τον κύριο Δημοσθένη Σωτηρόπουλο. Κύριε Υπουργέ Υγείας, κύριε Υπουργέ Παιδείας, κύριε Υπουργέ Διάσωνας και κύριε Ανατολική Περιφερειάρχη, κύριοι εκπρόσωποι δημοτικών, σερβιτικών, πολιτικών αρχών, στρατηγένων, συγγνώμη δεν μπορώ να σας πω γιατί προβολήσετε αυτήν την πάρα πολύ προβολή. Κύριε Δήμαρχε Πόλεως, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου,
φιλότεχνο κοινό της πόλεως μας. Την επίσημη αυτή στιγμή των εγγενείων του πλήρους ανακοινισμένου θεάτρου της πόλεως μας, η μνήμη μου ανατύχει προς τα πίσω, με όσα μας έχουν παραδοθεί από τους προγόνους μας όταν χτίστηκε το διαμάντι αυτό στην πόλη μας. Έχουν περάσει 103 χρόνια από τότε, όταν ακριβώς στο ίδιο αυτό χώρο έγιναν τα εγγένεια του πανέμορφου αυτού καλλιτεχνικού μνημείου. Ο ναός αυτός της τέχνης δεν είναι μόνο αρχιτεκτονικό κόσμημα. Είναι και πνευματικός φάρος, στον οποίο στηρίχθηκε ξηρά η πολιτιστική ανάπτυξη και η ανέλυξη της πόλεως μας. Τα πρώτα εγγένεια έγιναν την Κυριακή το βράδυ της 7ης Φεβρουαρίου 1910. Η μπάντα της Φιλαρμονικής του Δήμου επεάνιζε ειδικών ύμνων που συνέθεσε ο αρχιμουσικός Ατήλιο Ρουτζέριο Καρπανιέλε προς τιμή του ιδρυτού του θεάτρου του Ευεργείου της πόλεως, γιατρού Ιωάννη Μαλιαρόπουλου. Προηγούμενα η μπάντα είχε συνοδεύσει τον ιδρυτή κατά την προσέλευσή του με τη λειτουργική συνοδεία από το σπίτι του μέχρι το θέατρο. Παρέμεινε πολλά χρόνια αλυσμόνητη εκείνη η τελετή των εγγενείων. Με ψάλλιο καθιερωμένος αγιασμός προς αντούτος του Μητροπολίτη, ο Ηλίας Πετρόπουλος εξήρε την πνευματική ελληνική χειρονομία του φιλογενούς ευεργέτη, διακοπτόμενος από τις επιθυμίες και τις ιαχές έβγε του πλήθους των πολιτών που είχαν κατακρίσει το θέατρο και τον έξω χώρο. Εμπνευσμένο χαιρετισμό αυτήφθηνε ο διαπερτής φιλόλογος καθηγητής Δημήτριος Βουδής. Ακολούθησε η πρώτη παράσταση από το θίαστρο της Ροζαλίας Νίκα και του Ευτυχίου Κωνστανέρα. Ο Θείας Άπης, ο σύζυγος της Ροζαλίας, έφτιαξε και ένα αυτοσχέδιο υλικό ποίημα, το οποίο σώθηκε. Γιατί δεν βρέθηκε πιο κοντά, πιο μπροστά, άλλος αλτρουιστής και παρηγορητής, να χτίσει τέτοια εκκλησιά στο πνεύμα του ελληνικό, τέτοιο παλάτι των μουσών και άσυλο πνευματικό. Μέχρι τη μικρασιατική καταστροφή, το θέατρο γνώρισε ημέρας λαμπρής δόξης. Ανέφερε στις Κυρινείς σπουδαία έργα και συνδέθηκαν με την πνευματική ιστορία της πόλεως μας. Να θυμίσουμε ότι ο αρχιτέκτονας του έργου είναι ο Αναστάσιος Μεταξάς και όχι ο Τσίλερ, που νομίζουμε εκεί. Και το θέατρό μας μοιάζει περισσότερο με το Δημοτικό Θέατρο Πειραιά. Τον εσωτερικό διάκοσμο έκανε ο Γάλλος καλλιτέχνης Ζολή και την επίκροσή του επιμελήθηκε ο Σπύρος Τσοκόπουλος. Προτίμησα να μεταβαλαδεύσω σήμερα κάποια σκεπτήματα των προγόνων μας και να εξάρω έτσι έμεσα τη σημασία που έδιναν οι συμπολίτες μας την εποχή εκείνη σε ένα τέτοιο πολιτιστικό γεγονός. Ωστόσο όμως, τα επόμενα χρόνια το Μαλιαροπούλιο παραμελήθηκε, εγκαταλείφθηκε και λίγο έλειψε να κατεδαφιστεί. Ευτυχώς βρέθηκε ο δήμαρχος άλλος γιατρός του Παναγιώτης Αλεξόπουλος. Ροζέτες μάλιστα επολούδο στο μοναστηράκι και ευτυχώς άλλος φιλόπατος συλλέκτης αγόρασε πολλές από αυτές. Εγώ μικρό παιδάκι προσωπικά θυμάμαι τον Χριστόπουλο με τα σκόρμωνα και μερικές φορές ομιλούνται έργα του και τη μεγάλη μας εδώ Σοφία Βέμπο που τραγουδούσε μέσα σε αυτή τη σκηνή τα παιδιά της Ελλάδος παιδιά, το πρωί Μουσουλίνη και παραπέρα κάπου και ο Τραϊφόρος να μπλέκει σκηνάκια. Να επισημάνω ακόμη ότι τα θετικά μάρμαρα είναι μάρμαρα Διονύσου. Τέτοιες ποιότητες είναι αυτό το θέατρο που το είχαμε 50 χρόνια εγκαταλείψει. Μπροστά μας, όπως είδαμε, υπάρχει μαρμάρινη είσοδος με κεκλειμένα μάρμαρα. Αυτά στα παιδικά μας χρόνια τα χρησιμοποιούσαμε για δουλίτες και γύρω ήταν ένα πολύ βασότυπο δάσος και πέσαμε κλέφτες και αστυνόμοι. Όταν αναλάβαμε το Δήμο, ήταν η δυνητική θεατρική παρουσία στην πόλη μας. Ό,τι πεζόταν πήγαμε στην πλατεία Άγιος και μερικά στην αρχαία Ματινία. Έτσι αμέσως φτιάξαμε το υπέροχο θέατρο του Πετρόπουλου 1904 στον Αγιώτη. Το 1991, επί προεδρίας μου και επί δημαρχίας του Κώστα Ταλούμη αλλάξαμε τους ρόλους και του αείμνου του Νίκου Παπαγιωγάκη, έγινε μια προσπάθεια αγάπη για το θέατρο. Εκεί είχε έρθει η Δάφνη Σκούρα, ο Μαχαίρας, η θεατρική ομάδα, την κυρία Δάλπου, και έγιναν οι πρώτες προσπάθειες. Όλη την άλλη αντίγρα, ανταγωνιζόμαστε, προδιάζουμε εκπομπή μας, ήταν μια προσπάθεια που έγινε αυθόρμητα από εδώ.
και ερχόμαστε στο σήμερα, στο τώρα. Χρωστάμε μεγάλη χάρη στη βουλευτή και ηθοποιό Ελένη Μουσάκη, δεύτερη παράληψη που δεν την καλέσαμε πρόεδρε. Από την επιλογή της στον τότε Υπουργό Πολιτισμού Βαγγέλη Βενιζέλο πήραμε τις 500.000 ευρώ. Δεν είναι λίγα, είναι η μαγιά, ήταν το πάνω, ήταν το όλο. Και τότε ξεκινήσαμε τις εργασίες για την αναπαραίωση και πανεπιστημίου του Μαγαροπουλίου. Είμαστε, δηλαδή η Ανουσάκη είχε παίξει εδώ. Όπως έτσι είμαστε τυχεροί επιτάρους σε Κιώτη, γιατί είχε έρθει εδώ η Βιλίνα Μερκούρη, σε κάποιο πολιτιστικό καλοκαίρι, και όταν το είδε επομένως ο Υπουργός Πολιτισμού έφερε τότε 550 εκατομμύρια και έφτιαξε ο Σεκιώτης τη σκεπή. Έτσι σώθηκε και δεν κατέρευσε εκ των έργων. Μετά είμαστε τυχεροί, έγινε υπουργός ο Πέτρος Στατούλης. Ασημένος πρέπει να πούμε, πρόλαβε και μας έβγαλε 2 εκατομμύρια ευρώ και έτσι μπορέσαμε και βγάλαμε, δημοκρατήσαμε το έργο και σήμερα έχουμε αυτό το αποτέλεσμα που βλέπουμε. Θα θυμηθώ μόνο έτσι τα καθίσματα. Είναι τα ίδια βυσσινή περίπου χρόνια, χρώμα όπως ήταν και τότε. Εδώ όμως πρέπει να υπογραμμίσω την ουσιαστική και καθοριστική συμβουλή του Μηχανικού και Τεχνικού Συμβούλου του Δήμου, του Δημήτρη Τεριακή. Θα ήταν απαραίτητα εκ μέρους μου, αν ξεχνούσα δύο ακόμα αείμνηστους συμπολίτες μας, τον Νίκο Δημόπουλο του Παλαφάρα και τον Δημήτρη τον Σούτρη. Η σκέψη των ήταν συνεχώς για την πρόοδο των εργασιών της αναπαλαίωσης, ρωτούσαν, επενέβαιναν, κοιτούσαν συνεχώς. Και δυστυχώς τώρα τελευταία τους χάσαμε, αν και το θέατρο είχε τελειώσει πριν από 4-5 χρόνια. Να θυμίσω ακόμη ότι η αδελφότητα Δαρέων στο Σικάγο μας έχει δώσει και $1.000. Κύριε Δήμαρχε, ευχαριστώ και Δήμαρχο Καλαμάτα, ευχαριστούμε εδώ σήμερα, ενώ θα έρθουμε στην Καλαμάτα γιατί γιορτάζεις την απελευθέρωση. Κύριε Δήμαρχε, ο Θοδωρής Σεκιώτης μου είπε το μέσα όταν υπογράφω με τον Πέτρο Ταρκούλη το πρωτόκολλο συνεργασίας με ένα μονόπρακτο με τη θεατρική ομάδα των δασκάλων. Σε ζηλεύω, Δήμαρχε. Αυτό αναφέρω και εγώ σήμερα. Σε ζηλεύω, Δήμαρχε. Σε ζηλεύω γιατί έκανες μια πράξη μεγάλη με την προσωπογραφία του δωρητή, του Ευεργέτη και δεν έχουμε. Εγώ τυχαία κάποιοι τότε τους Πετσερόπουλου και καταφέραμε και κρατήσαμε, αλλά πράγμα αυτό που κάνατε είναι πράγματι μεγάλο. Σε την πέρα που τα αφήνει και τα θέλουμε απαραίτητα, είναι όμως μεγάλο. Τελειώνουμε την πρωτοβουλία. Πρέπει όλοι μαζί να στηρίξουμε την ηγεσία του Δήμου και το καλλιτεχνικό συμβούλιο με την κυρία Ζαλαδά, και εδώ πέρα πρέπει να την ευχαριστήσουμε για την άψογη καθόλου εκδήλωση, για να ξαναρθεί το Μαγαροπούλιο Θέατρο των λαμπρών του δρόμου και την δόξα που το αρμόζει, που μας πρέπει σαν πολίτες και το χρωστάμε στον οραματιστή, τον Ευεργέτη, τον γιατρό, τον Γιάννη Μαγαρόπουλο. Σας ευχαριστώ. Ένα χαιρετισμό θα ζητήσουμε επίσης από τον πρώην Δήμαρχο, τον κύριο Αλέξανδρο Κοτσιάνη. Σεβασμιότατε, συμπολίτες και συμπολίτες, κύριοι Υπουργοί, κύριοι Δήμαρχοι, κύριοι εκπρόσωποι της Τοπικής Αυτοδιοίκησης, κύριε Περιφερειάρχη, κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι των τοπικών αρχών, με ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση δέχτηκα την προσωπική πρόσκληση από τον κύριο Δημάρχο Γιάννη του Σκουμιώτη και τον ευχαριστώ και δημοσίως, να μου δώσει τη δυνατότητα να παραδεχτώ σε αυτή την σπουδαία βραδιά για την πόλη μας, αλλά και να ανέβω και στο Δήμο. Δεν θα αναφερθώ στις περιπέτειες του θεάτρου, διότι έχω αρκετά στοιχεία και θα γράψω και θα εκδώσω στο προσεχές μέλλον σχετικά με το θέατρο για να μην παραχαράσετε την ιστορία. Δεν θα καταχάσω τον χρόνο. Θα ήθελα να δώσω μια συμβουλή στη Δημοτική Αρχή, σαν πρώην Δήμαρχος, ότι θα πρέπει το Μαγαροπούλιο να αποκτήσει συντομότατα το συντηρητή του, διότι και η σκηνή θέλει ηλεκτρολόγο και όλα αυτά, γιατί το επισημαίνω ενώπιόν σας, επειδή συμβαίνει και πρέπει να το δεχτούμε ότι κατά τελεπέστατον του
τηρήσετε ή κτίσταστε των αγαθών. Είναι πολύ πιο δύσκολο να το διατηρήσουμε. Και επειδή αυτό το θέατρο δεν το διατήρησαν οι νεότερες γενιές όσο να το κάνουν, επειδή γνωρίζετε όλοι τις περιπέτειες που ακόμη δεν έχει ολοκληρωθεί το Πνευματικό Κέντρο του Δήμου της Τρίπολης, τη τύχη του σπιτιού του Τσιχτζή και ούτω καθεξής. Το άλλο θέμα που θα έκανα από αυτό το βήμα, να κάνω μια κοινωνική σύσταση, να μην πω πολιτική, γιατί το ίδιο είναι. Ζούμε όλοι σε μία περίοδο, γνωρίζετε, όπου συνεχώς η κεντρική εξουσία αδυνατίζει και συνεχώς η γνώμη του πολίτη αδυνατίζει και όταν μάλιστα ο πολίτης συμβαίνει να έχει και γνώμη και άποψη, να το δείχνουμε το δάχτυλο και να το τιμωρούμε κιόλας. Τα πρόσφατα γεγονότα επιβεβαιώνουν αυτό το φαινόμενο. Γιατί αναφέρομαι σε αυτό, διότι θέλω να καταλήξω σε μία έκκληση, μία παράκληση. Οι πολίτες δεν έχουν άλλο απάγιο, θα το πω έτσι απλοϊκά, από την πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια τοπική αυτοδιοίκηση. Δεν εννοώ το θύμα του σημερινού γόνο, το πρόσωπο, εννοώ το θεσμό. Μόνο μέσω αυτού του θεσμού, στο βάθμια τοπικής αυτοδιοίκησης, θα μπορούμε να αναστηλώνουμε και να αναπαλαιώνουμε και να ξαναλειτουργούμε τέτοιους ναούς του πολιτισμού και να μην ξεχνάμε, και θεωρώ ιδιαίτερη χαρά, και σε ευχαριστώ πάλι κύριε Δημάρχε που με κάλεσες απόψε, να βρίσκομαι εδώ με έναν άνθρωπο ο οποίος έχει δώσει τόσα πολλά στον πολιτισμό που λόγω σεμνότητας δεν αναφέρεται σήμερα και δεν θέλει να το συζητάμε, θα τον γράψει ιστορία, που ξεκίνησε από την τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου βαθμού, έγινε υπουργός πολιτισμού και είναι ο άνθρωπος, ο Σταύρος Ομπένος, ο οποίος παραδίδει στη χώρα μας διότι στις συνάδελφες ιστορία. Κλείνω, αγαπητέ Σταύρο, με το σχόλιο ότι μέσα από την πρωτοβάθμια τοπική αυτοδιοίκηση θα μπορούμε να κάνουμε έργα που θα ανανεώσουμε, θα ξαναστηλώσουμε τον ελληνισμό και τον πολιτισμό και αυτό θα γίνεται μέσα από την τοπική αυτοδιοίκηση του βαθμού. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε πάντα ήσυχοι. Και ακριβώς κύριε Κοσιάκη, σε αυτόν τον άνθρωπο θα έρθουμε τώρα, στον κύριο Σταύρο Ομπένο. Και θα του ζητήσω να μας πει δύο λόγια, που το ενδιαφέρον του για το θέατρο είναι αποδεδειγμένο και μέσα από τη δράση του διαζώματος ενός σωματείου που έχει καταφέρει μέσα σε πολύ λίγα χρόνια, όσον αφορά βεβαίως τα αρχαία θέατρα, ό,τι δεν έχει γίνει από τη γέννηση του ελληνικού κράτους μέχρι το ημερό μας. Σας ευχαριστώ θερμά από καρδιάς όλους σας που μου δώσατε αυτή τη μοναδική ιστορική ευκαιρία και χαρά να μοιραστώ μαζί σας απόψε τη σύνδεση αυτής της ιστορικής πόλης με την πολιτισμική της συνέχεια. Μεγάλη μέρα, μέρος ο συμβολισμός, να ξανασυναντάμε το νήμα του πολιτισμού και της ιστορίας, να μπορούμε πια να αντικρίσουμε αυτή τη μεγάλη ευεργεσία αυτού του εκλεκτού συνταγιώτη σας, του Γιάννη του Μαγιαδάκου. Και μιας και η μέρα είναι τέτοια, αφήστε με λίγο να πάω και παρακάτω. Αφήστε με να μιλήσω μαζί σας. Τη στιγμή που η πρόσφατη απίστευτη πρίκα του Δήμου σας αναφέρουν πια στα μνημεία του αρχαίου κόσμου. Στα 3 αρχαία θέατρα που ανήκουν και ανήκηκα στο Δήμο σας. Τον Ορθομενό, τη Μαντίνια και την Πεγαία, όπου εκεί σε βασιμότητες συνυπάρχουν. Το μνημείο του αρχαίου κόσμου μια εκκλησιά και εγώ έχω πει ότι μπορεί πραγματικά να έχουμε μια κοινή ανάπτυξη και λειτουργία το Δήμο, θα είναι και μια παγκόσμια πρωτοβουλία. Για φανταστείτε
να συλλειτουργεί αυτό το σπουδαίο θέατρο με τα αρχαία δέντρα που βρίσκονται ήδη σε πολύ καλό δρόμο. Χάρη σε όλους εσάς και τη συνδρομή όλων σας. Φανταστείτε τι σπουδαίο πολιτιστικό κέντρο μπορεί να γίνει αυτή η ιστορική πόλη. Αφήστε με ύστερα να εκφράσω έτσι όπως μου έρχεται. Μια προτροπή, χωρίς να μου παραξηγήσετε. Μην μεταφέρετε πια στον χώρο αυτό μόνο την παρουσία σας. Κουβαλήστε ένα κομμάτι της ψυχής σας. Ο χώρος αυτός πια δεν θα με αραζώσει. Όχι χάρη στις αρχές, ξέρετε, αλλά χάρη στους πολίτες, χάρη σε εσάς. Ξέρετε, είναι τόσο ελκυστικός. Έχει τέτοια ενέργεια αυτός ο χώρος που θα ακούσω εδώ. Έχει τέτοια ιερότητα. Το κανένα σχήμα πολιτιστικό, θεατρικό, μουσικό δεν θα αρνηθεί. Ίσα-ίσα η επιτροπή που θα το διαχειριστεί θα έχει μεγάλο πρόβλημα από αυτούς που θα σας ζητούν να εμφανιστούν. Δεν υπάρχουν τέτοιες χώρες, ξέρετε. Εγώ που διατρέξω όλη τη χώρα είναι σύστημα να έχω 10 τέτοιους χώρες σε όλη τη χώρα. Όμως, από εδώ και μπροστά, αν θέλουμε να τιμήσουμε την ιστορία μας και το σπουδαίο Βεργέτη, πρέπει εσείς να γράψετε τη δικιά σας ιστορία με τις ψυχούλες σας. Ο χώρος αυτός δεν πρέπει να γεννήσει από ακροατές, πρέπει να γεννήσει από δημιουργούς. Ο καθένας από εμάς κουβαλάει δημιουργό. Απλώστε λοιπόν αυτή τη δημιουργία. Αφήστε την να λάμψει σε αυτό το χώρο. Για να είναι έτσι ο χώρος ιερός και καλοτάξιτος. Σας ευχαριστώ πολύ. Τα μάτια μου. Σας ζητώ συγγνώμη για πριν. Δεν ακούγεται πίσω και δεν άκουγα ότι με φωνάξατε. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ από την ψυχή μου για την τιμή που μου κάνετε να εγκαινιάσω αυτό το μαγικό, το συγκλονιστικό θέατρο. Είναι σπουδαία στιγμή αυτή για μένα, μετά από τόσα χρόνια, να ξεκινάει πάλι να δημιουργείται πολιτισμός σε αυτή την επαρχιακή πόλη της πατρίδας μας που δίνει φως. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλο αυτό που έζησα τώρα. Ελάτε λίγο, μια φωτογραφία.